Κύριε Μαλακίου, κύριε Μαλακίου, κύριε Μαλακίου, κύριε Μαλακίου. Μην ξεχνάς, φίλε μου, ότι η ζωή είναι μια ντομάτα, άλλος την τρώει σαλάτα και άλλος την τρώει στη μάπα. Κύριε Μαλακίου, κύριε Μαλακίου, τσίου τσίου. Θα σε πάω στο νησί, θα σου χώσω τη μισή, θα σε πάω και στην πόλη και θα στην εχώσω όλη. Δεν μ' αφήνετε να τη βρω να πούμε με τίποτα δηλαδή. Να μην αγαμίσω καμιά βαλαγία. Ενώ τη βρίσκω να πούμε ωραία, να πούμε ωραία, θέλει να πάω να καθίσω μόνος μου. Και ρωτήσανε το Σόλον, και ρωτήσανε το Σόλον, θέλει τον μισόν ή όλων. Και απάντησε ο Σόλον με ανοιχτό των κόλων. Όλων, αυτό διάλογο ρε μαλάκα. Χαμπαριάσω εγώ μου νόπανα τώρα από μου ώρα. Εντάξει, να πούμε.